βρήκα το πιο εύκολο, εύχριστο βολικό και καθόλου μπελαλίδικο self-tan που κυκλοφορεί στην αγορά. Είναι από την Ακάμνια και λέγεται Tan Gradual Self-Tanning Spray Serum και είναι ό,τι πιο εύκολο θα βάλεις στη ζώουλα σου για να είσαι σοκολατάκι σε 2-3 χρήσεις. Και αυτό γιατί χτίζεται. Αλλά θέλω να εστιάσει σε κάποια σημεία γιατί έχω πολλά red flags όσον αφορά τα self-tan. Δεν θες γάντια, δεν θέλεις επάλυψη, δεν χρειάζεται να τρέχεις και να μην φτάνεις με τα μπαλώματα που θα έχεις δημιουργήσει. Δεν έκανα καν scrub επίτηδες την πρώτη φορά που το χρησιμοποίησα για να δω αν όντως δουλεύει, γιατί έχει και ενυδατικά στοιχεία μέσα, για να δω αν θα κάτσει καλά στο δέρμα μου. Τι κάνεις, ανοίγεις, ψεκάζεις, απορροφάται σε δευτερόλεπτα και για να σου δώσω να καταλάβεις λίγο το αποτέλεσμα με το συγκεκριμένο προϊόν, θέλω να φέρεις στο μυαλό στο γάλα, το ολόλευκο, το χιόνι, το κάτασπρο, το απάτητο εκεί στις κορυφές των βουνών και να το συγκρίνεις με αυτό εδώ. Δεν είναι πολύ κοντά, θεωρώ πως είναι πολύ κοντά. Αυτό όμως δεν είναι καθόλου κοντά με το χιόνι. Και αυτό είναι το αποτέλεσμα που μου έχει δώσει εμένα αυτό το σπρέι με 2 χρήσεις. Δεν αφήνει τίποτα σε πορτοκαλί υποτόνο. Μου έκανε εντύπωση το γεγονός από την πρώτη κιόλας χρήση ότι δάχτυλα, κλειδώσεις και τα λοιπά ήταν απίστευτα. Και το πιο ωραίο απ' όλα είναι ότι αυτό που έτσι, το spraying που έχει είναι πάρα πολύ ωραίο, απλώνει το ομοιόμορφα και δεν κάνει σταμπούλες, τελίτσες, κατάλαβες. Το μόνο που πρέπει να κάνεις εσύ είναι να περιμένεις να στεγνώσει. Αυτά τα 3-5 δευτερόλεπτα που θέλει για να στεγνώσει, να μην κάνεις με υδρότα εδώ στα χεράκια σου εσωτερικά από τον αγκώνα, το ίδιο και στα γόνατα από πίσω. Οπότε το αφήνεις στεγνώνει και ξεκινάει να δουλεύει από την ώρα που θα το βάλεις μέχρι και 8 ώρες μετά. Τώρα αν εσύ θέλεις να γίνεις γαζέλα και οι bronze goddess, αυτοί οι γνωστοί, κάνε την επόμενη μέρα ξανά και τη μεθεπόμενη ξανά αν θέλεις μέχρι να φτάσεις στο επιθυμητό μαύρισμα. Δεν